Στη δεύτερη εισήγησή μας περνάμε σε πιο ευχάριστα πράγματα. Βέβαια, γνωρίζοντας ότι στο μευτικό μας θέμα, πέρα από την παρακολούθηση την οποία θα κάνουμε, θα έρθει κάποια στιγμή που θα αντιμετωπίσουμε κάποια προβλήματα τα οποία θα τα ξεχωρίσουμε με τη δυνατότητα που υπάρχουν από τους υπερήχους και εκεί θα μιλάμε λοιπόν για κάποια νεογνά που θα πρέπει να τα διαχωρίσουμε αν είναι πρώιμα, προώρα, όψιμα. Όλα αυτά θα μας δώσει τη δυνατότητα να καταλάβουμε και πώς μπορούν να αντιμετωπιστούν με την εντατική θεραπεία των νεογνών σε νεογνά από κοιήσεις υψηλού κινδύνου. Η κυρία Ευδωρίδου, η οποία είναι διευθύντρια του νεογνολογικού τμήματος εδώ και 2 χρόνια, θα μας παρουσιάσει το θέμα της. Αγαπητοί συνεργάτες, κυρίες και κύριοι, καλημέρα. Αντίθετα με τον κύριο Παπα-Νικολάου, εγώ θα σας μιλήσω για τη ζωή και θα σας πω για τα νεογνά που είναι ο καθρέφτης της ζωής και για το πώς κατάφερε η οργάνωση και η λειτουργία των μονάδων εντατικής νοσηλείας να διατηρήσει στη ζωή και νεογνά κοιήσεων υψηλού κινδύνου. Πριν ξεκινήσω, θέλω να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου που μου έδωσε αυτή την ευκαιρία από το βήμα αυτό να συμμετέχω ενεργά σε αυτή την επετειακή εκδήλωση της κλινικής για τα 10 χρόνια λειτουργίας της. Η κοίηση υψηλού κινδύνου είναι κάθε κοίηση που έχει αυξημένη πιθανότητα εμφάνισης επιπλοκών στη μητέρα ή στο έμβριο εξαιτίας ενός ή περισσότερων εμφανών παραγόντων κινδύνου. Τέτοιοι παράγοντες μπορεί να είναι από προϋπάρχοντα νοσήματα της μητέρας, όπως είναι οι καρδιοπάθειες, το βρονχικό άσθμα, νεφροπάθειες, αιματολογικές παθήσεις και παθήσεις του πηκτικού μηχανισμού, που είναι η θρομβοπηλία, νοσήματα του συνδετικού ιστού, όπως είναι ο ερυθυματώδης λύκος, παθήσεις των ενδοκρινών ανένων, ο ζαχαρόδης διαβήτης τύπου 1 και 2. Επίσης, μπορεί να είναι επιπλοκές από την κοίηση, όπως είναι ο διαβήτης της κοίησης, η υπέρταση της κοίησης, η προεκλαμψία και η εκλαμψία, όπου έχουμε και εδώ υπέρταση, οι διαταραχές της ανάπτυξης του εμβρίου, διαταραχές στην ποσότητα του αμνιακού υγρού, η ρέζουσα νοσοποίηση, η πρώιμη ρήξη εμβρυϊκών ημένων, ο πρόωρος τοκετός και η λοιμώξη στην κοίηση. Άλλοι παράγοντες είναι η κοίηση στην εφηβική ηλικία ή σε ηλικία πάνω από 35 χρόνων όταν είναι πρωτοτόκος ή αλλιώς όταν είναι δευτεροτόκος πάνω από τα 40 που το ξέρετε πολύ καλά. Είναι ο υποσιτισμός και η παχυσαρκία, είναι η κατάχρηση του τσιγάρου, του αλκοόλ, του καφέ, των ναρκωτικών, η χρόνια χρήση φαρμάκων, κυρίως αντιψυχωσικών, η πολύδημη κοίηση και η παρουσία συγγενών διαμαρτιών στην προγεννητική διάγνωση του εμβρίου ή γενετικώς μεταδιδόμενων νοσημάτων. Τα νεογνά αυτών των κοίησεων μπορεί να είναι πολυπίκυλα. Όπως βλέπετε στη διαφάνεια, μπορεί να είναι... δουλεύει αυτό. Όπως βλέπετε στη διαφάνεια, μπορεί να είναι τελειόμοινα νεογνά, διάφορης βαρύτητας, όπως είναι αυτά, ή νεογνά μικρά ή μεγάλα τελειόμοινα, μπορεί να είναι πρόωρα μεγάλα ή μικρά και ακόμα πιο μικρά, που είναι κάτω από 1000 γραμμάρια, μπορεί να είναι νεογνά δίδυμης ή πολύδυμης κοίησης, να είναι νεογνά με συγγενείς δυσπλασίες, με γενετικά νοσήματα, αυτά είναι περιστατικά της κλινικής μας, και νεογνά με συγγενείς λοιμώξεις. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, έγινε μία ταξινόμηση των νεογνών και των κοιήσεων υψηλού κινδύνου, αλλά και γενικά, για να μπορούμε να καταλαβαίνουμε κάθε φορά τι συμβαίνει και να βλέπουμε και τις επιπλοκές τους. Έτσι λοιπόν σήμερα ταξινομούνται τα νεογνά σε 3 μεγάλες κατηγορίες. Είναι τα πρόωρα με όλες τις υποδιαιρέσεις που θα τις πω παρακάτω, τα τελειόμοινα και τα παραθεσιακά που νομίζω όλοι σας τα ξέρετε πολύ καλά. Θα σταθώ στην ομάδα των προώρων που χαρακτηρίζονται όψιμα πρόωρα. Είναι μια ομάδα προώρων νεογνών που απασχολεί τα τελευταία 20 χρόνια, διότι συνεχώς αυξάνεται σε συχνότητα, αλλά και διαπιστώθηκε από εμάς όλους τους μελετητές ότι αυτά, ενώ μοιάζουν τελειόμοινα, ουσιαστικά συμπεριφέρονται σαν πρόωρα. Γι' αυτό θα δείτε παρακάτω την οσιρότητά τους. Στη διαφάνεια αυτή, μάλλον πρέπει να ακολουθήσω αυτό που είπε ο Πρόεδρος. Λοιπόν, στη διαφάνεια αυτή είναι μια άλλη ταξινόμηση με βάση την ηλικία κοίησης αλλά και το βάρος γέννησης. Έτσι, βλέπουμε
ότι διακρίνονται τα νεογνά σε μικρά για την ηλικία κύησης. Είναι όλα τα νεογνά που έχουν βάρος γέννησης κάτω από τη 10η εκατοστιαία θέση. Είναι τα μεγάλα για την ηλικία κύησης νεογνά. Είναι τα νεογνά που είναι με βάρος γέννησης πάνω από την 90η και φυσιολογικά είναι αυτά που είναι ενδιάμεσα από τις δύο καμπύλες. Από την αριστερή πλευρά, όπως βλέπετε, ταξινομούνται με βάση το βάρος γέννησης και βλέπουμε ότι χωρίζονται στα νεογνά που είναι χαμηλού βάρους γέννησης, κάτω από 2,5 κιλά, και είναι όλη αυτή η ομάδα νεογνών που πρέπει να νοσηλεύονται στη μονάδα εντατικής νοσηλείας. Είναι τα πολύ χαμηλού βάρους γέννησης που είναι κάτω από 1.500 γραμμάρια και είναι και αυτά τα εξαιρετικά πολύ χαμηλού βάρους γέννησης που είναι κάτω από 1.000 γραμμάρια. Τώρα να δούμε για ποιο λόγο όλα αυτά τα νεογνά κύσεων υψηλού κινδύνου πρέπει να νοσηλεύονται σε μονάδα εντατικής νοσηλείας. Είναι γιατί, αν πάρουμε τα μεγάλα, ενδεικτικά θα σας πω ορισμένες ομάδες, αν πάρουμε τα μεγάλα για την ηλικία κύησης νεογνά, όπως είναι το νεογνό που φαίνεται στη φωτογραφία, βλέπουμε ότι γεννιούνται με ορισμένα πιθανά προβλήματα. Συνήθως αυτά τα νεογνά, λόγω του μεγάλου όγκου, μπορεί να έχουν τραυματισμούς κατά τον τοκετό, με ανάλογες βλάβες, αν δεν αντιμετωπιστούν καλά από τις πρώτες μέρες ζωής, να έχουν εικόνα περιγεννητικής ασφυξίας, που θέλει άμεση αντιμετώπιση στη μονάδα εντατικής νοσηλείας, να έχουν διαταραχές της γλυκόζης, αυξημένο αιμετοκρίτη με πιθανές επιπλοκές από τον εγκέφαλο και το πιο σημαντικό και αυτό που φαίνεται αμέσως μετά τη γέννηση είναι η αναπνευστική δυσχέρεια, η οποία μπορεί να οφείλεται στο σύνδρομο ιαλίνης μεμβράνης ή να είναι παροδική ταχύπνοια. Και αν είναι σύνδρομο ιαλίνης μεμβράνης, μπορεί να είναι νεογνώ, το οποίο να χρειάζεται άμεση διασωλήνωση. Το καλό για αυτά τα παιδιά είναι ότι ακόμα και να διασωληνωθούν, ο μέσος χρόνος νοσηλείας, όπως θα δείτε παρακάτω, είναι μικρός. Δεν ξεπερνάνε τις 5 μέρες την εντατική. Μία ειδική κατηγορία αυτών των παιδιών είναι τα νεογνά των μητέρων με διαβήτη. Βλέπετε ότι είναι όμοια. Συγγνώμη. Λοιπόν, βλέπετε ότι είναι όμοια σε μέγεθος και ότι περίπου η κλινική εικόνα είναι ίδια με τα μεγάλα νεογνά. Η διαφορά των νεογνών των μητέρων με διαβήτη είναι ότι αυτά εκδηλώνουν υποσβεστιαιμία, υπομαγνησιαιμία που οφείλεται στις διαταραχές των παραθυροειδών που συμβαίνουν εξαιτίας της παρουσίας της ινσουλίνης και της υψηλής γλυκόζης ενδομήτρια. Εκδηλώνουν ΣΑΔ και παροδική ταχύπνοια. Αυτά τα νεογνά εκδηλώνουν πολύ βαρύτερο ΣΑΔ συγκριτικά με τα νεογνά της προηγούμενης ομάδας. Είναι νεογνά τα οποία λόγω της κατάστασης της μητέρας μπορεί να έχουν καρδιομεγαλία ή να εκδηλώσουν υπερτροφική μυοκαρδιοπάθεια, θρόμβωση από την νεφρική φλέβα, να έχουμε μία εικόνα από το γαστροεντερικό σαν εικόνα απόφραξης του εντέρου, ακριβώς γιατί έχουν μικρόκολο και αλατωμένη κινητικότητα του εντέρου τις πρώτες μέρες ζωής, και τέλος να έχουμε εγκεφαλικό είδημα με όλες τις συνέπειες. Μια άλλη κατηγορία που συνήθως βλέπουμε είναι τα μικρά για την ηλικία κύησης νεογνά. Αυτά μπορούν να εκδηλώσουν εμβρυϊκή δυσφορία, υπογλυκαιμία, πολυκυταριαιμία, λίμωξη και εικόνα ισρόφησης μυκονίου, προβλήματα τα οποία απαιτούν νοσηλεία σε μονάδα εντατικής νοσηλείας. Τα τελευταία χρόνια μας απασχολούν τα πρόωρα νεογνά, αυτά που είναι κάτω από 32 εβδομάδων, ανήκουν σε μια ομάδα υψηλού κινδύνου για την προωρότητα. Και αυτό γιατί έχουν τον κίνδυνο να εκδηλώνουν υποθερμία. Άντε πάλι. Δεν το πιστεύω. Λοιπόν, εκδηλώνουν υποθερμία. Εκδηλώνουν υποθερμία γιατί έχουν ανώριμο δέρμα, έχουν απουσία του επιδερμικού φραγμού, έχουν ελάχιστο λίπος, έχουν αυξημένη επιφάνεια συγκριτικά με τη μάζα σώματος. Έχουν ανάγκη για τις πρώτες ώρες ζωής, τις πρώτες 2 ώρες ζωής, να τους δώσουμε διαλύματα γλυκόζης και αμινοξέα, γιατί έχουν φτωχές αποθήκες ενέργειες. Έχουν ανάγκη να διατηρήσουμε τον καλό αερισμό, γιατί δεν έχουν ανώριμους μύες στο θώρακα. Έχουν ανεπάρκεια του επιφανειοδραστικού παράγοντα και συνεπώς έχουν εργώδη αναπνοή. Έχουν ανάγκη άμεσης υποστήριξης με μηχανικό αερισμό. Έχουν ανώριμο νευρικό σύστημα και εκδηλώνουν άπνοιες σχεδόν από τις πρώτες μέρες ζωής. Έχουν ανώριμο αμυντικό σύστημα, είναι επικίνδυνα να εμφανίσουν λοιμώξεις και έχουν εύθραυστα αγγεία στον εγκέφαλο, και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό σημείο στο οποίο πρέπει να σταθούμε. Αυτά τα νεογνά πρέπει να γεννιούνται και να νοσηλεύονται στον ίδιο τόπο, γιατί έχουν αυξημένο κίνδυνο να εκδηλώσουν σοβαρού βαθμού εγκεφαλική αιμορραγία.
Μια άλλη κατηγορία, αυτή που ανέφερα προηγούμενα και θα αναλύσουμε και απασχολεί τα τελευταία χρόνια, είναι τα όψιμα προώρα. Δείτε λίγο πόσο πολλά είναι. Αποτελούν το 70 με 75% του συνόλου των προώρων και αποτελούν περίπου το 10% του συνόλου των νεογνών που γεννιούνται σε κάθε χώρο. Αυτά τα νεογνά τα αντιμετωπίζαμε σαν να είναι τελειόμοινα. Αποδείχθηκε όμως από μελέτες ότι είναι ανώριμα στη γέννηση. Και παρά τα αυτά, το 80% από αυτά είναι εντελώς φυσιολογικά. Ωστόσο, ένα 20% έχει αυξημένη νοσηρότητα και θνητότητα συγκριτικά με τα τελειόμοινα. Πολλές μελέτες δίνουν αυτά τα νούμερα, ενδεικτικά είναι τα νούμερα. 22,2% είναι η νοσηρότητα και η θνητότητα σε αυτή την ομάδα των νεογνών, αντίθετα με 3,2% που είναι των τελειομήνων. 4 φορές περισσότερο εκδηλώνουν συγγενείς δυσπλασίες συγκριτικά με τα τελειόμοινα και έχουν αυξημένο κίνδυνο, ενδεικτική βιβλιογραφία, 31,2%, για καρδιοαναπνευστική αναζωογόνηση στη γέννηση, υπογλυκαιμία, άπνοια, αναπνευστική δυσχέρεια, αστάθεια της θερμοκρασίας και σιτιστικά προβλήματα. Αυτά τα νεογνά, λοιπόν, έχουν αυξημένη νοσηρότητα και θνητότητα, τόσο περισσότερη όσο λιγότερη είναι η εβδομάδα. Βλέπετε στην διαφάνεια ότι τα νεογνά της ομάδας των 34 εβδομάδων έχουν νοσηρότητα 88%, τα νεογνά των 35 εβδομάδων 54%, των 36-25, των 37-12, μέχρι εδώ είναι τα όψιμα προώρα, ενώ τα τελειόμοινα έχουν μία νοσηρότητα αυτής της ομάδας 38 με 40 που αναφέρεται στη μελέτη, έχουν νοσηρότητα 2,6%. Γι' αυτόν τον λόγο αναγκάστηκε η Αμερικανική Εταιρεία Παιδιάτρων να καθορίσει οδηγίες για το πώς πρέπει να συμπεριφερόμαστε σε αυτά τα νεογνά εμείς οι παιδίατροι. Μετά τον τοκετό, όλα τα νεογνά πρέπει να ελέγχονται για πιθανές επιπλοκές. Τα φυσιολογικά νεογνά δεν πρέπει να παίρνουν, παρότι είναι φυσιολογικά, δεν πρέπει να παίρνουν εξιτήριο στις 48 ώρες. Ή αν παίρνουν εξιτήριο στις 48 ώρες, θα πρέπει να υπάρχει κάποιος ο οποίος θα επιβλέπει την παρακολούθηση μέχρι την πρώτη εβδομάδα. Γιατί αντίθετα με τα τελειόμοινα, αυτή η ομάδα των νεογνών παρουσιάζει ίκτερο και μάλιστα σε πολύ ψηλά επίπεδα μετά την 5η μέρα ζωής. Ενώ ο φυσιολογικός ίκτερος των τελειομήνων εμφανίζεται μετά τις 72 ώρες. Θα πρέπει να δίνουμε εμείς από τα μευτήρια οδηγίες να επανελέγχονται από παιδιάτρους σε 24 με 48 ώρες, ιδιαίτερα τα νεογνά τα οποία θυλάζουν αποκλειστικά, γιατί έχουν αυτόν τον κίνδυνο του ικτέρου, έχουν κίνδυνο αμφιδάτωσης και αυξημένο κίνδυνο λοιμόξεων. Θα πρέπει να τονίζουμε στις μητέρες αυτών των νεογνών ότι απαγορεύεται το κάπνισμα, γιατί διαπιστώθηκε ότι αυτά τα νεογνά έχουν αυξημένο κίνδυνο ευνηδίου θανάτου. Και μετά από όλα αυτά, μέσα από μια ιστορική αναδρομή, θα σας δείξω πώς φτάσαμε να έχουμε τις μονάδες εντατικής νοσηλείας αυτές που βλέπουμε σήμερα. Μέχρι το 1900 όλοι οι επιστήμονες δεν ασχολούνταν με τα νεογνά. Οι μεευτήρες παρακολουθούσαν ότι τα νεογνά που γεννιόταν και σε Ευρώπη και σε Αμερική είχαν αυξημένη θνητότητα. Ενδεικτικά φαίνεται ότι στην Αμερική για εκείνη την εποχή πεθαίναν 230 νεογνά ανά 1000 γεννήσεις, ενώ στην Ευρώπη η θνητότητα ήταν 85 μέχρι 95%. Για ποιο λόγο? Πεθαίναν από υποθερμία, από αναπνευστική δυσχέρεια και λοιμώξεις. Μόλις το 1900 η ιατρική κοινότητα άρχισε να ενδιαφέρεται για τα νεογνά και άρχισε να στρέφει το ενδιαφέρον της και στην έρευνα για τα νεογνά. Και έτσι αρχίσαν να σχεδιάζονται οι πρώτες θερμοκοιτίδες. Το 1909 έγινε το πρώτο σχέδιο για την θερμοκοιτίδα και αυτός ο γιατρός, ο Μάρτιν Κούνεϊ, ο οποίος ήταν γιατρός στο Παρίσι, θεωρείται και ο γιατρός της θερμοκοιτίδας, είναι αυτός ο οποίος σχεδίασε την πρώτη θερμοκοιτίδα, παίρνοντας αφορμή από το κουτί αυτό που εποάζονταν τα αυγά της κότας. Σχεδίασε λοιπόν τη θερμοκοιτίδα, πήρε το μοντέλο και βλέποντας ότι στην Ευρώπη δεν θα μπορούσε να υλοποιηθεί, έφυγε στην Αμερική, όπου έδωσε τα σχέδια και έγινε μάλιστα και η πρώτη έκθεση θερμοκοιτίδων για τα νεογνά στην Αμερική το 1910.
Από το 1900 και μετά άρχισαν τα σχέδια των πρώτων αναπνευστήρων και υλοποιήθηκε και η κατασκευή του πρώτου αναπνευστήρα, ο οποίος όμως δεν λειτουργούσε πολύ καλά, και επίσης βλέποντας ότι το κυρίαρχο αίτιο του θανάτου των νεογνών ήταν οι λοιμώξεις, άρχισαν να εφαρμόζονται και τα μέτρα πρόληψης των λοιμώξεων. Μέχρι το 1930 δεν είχαν καταλάβει ότι αυτή η αναπνευστική δυσχέρεια που εκδηλώνουν τα νεογνά θέλει και κάτι άλλο. Προσπαθούσαν και αντιμετωπίζανε τις κυανοτικές κρίσεις των νεογνών με 2 σταγόνες μπράντι ή στην Αμερική λέει με μία αρέωση στριχνίνη σε 1/1000. Και έτσι βλέπαν ότι μετά από τη χορήγηση αυτών τα νεογνά επανέρχονταν μετά από την άπνοια. Το 1930 κατάλαβαν ότι μπορούν με το οξυγόνο να αντιμετωπίζουν και να βοηθούν τα νεογνά που έχουν αναπνευστική δυσχέρεια. Έρχεται το 1963 που είναι σταθμός για την νεογνολογία, γιατί πεθαίνει ο γιος του Προέδρου των Ηνωμένων Πολιτειών του 1963, επειδή γεννήθηκε 34,5 εβδομάδων και είχε αναπνευστική δυσχέρεια. Δεν κατάφεραν να το αντιμετωπίσουν, το βάλαν σε υπερβαρικό οξυγόνο, το παιδί κατέληξε σε 39 ώρες. Από τότε ο Πρόεδρος έδωσε εντολή να δημιουργηθούν και να λειτουργήσουν χώροι που θα μπορούν να υποδέχονται τα νεογνά. Και έτσι το 1965 δημιουργήθηκε και λειτουργήσε η πρώτη μονάδα νεογνών στην Αμερική, στο Yale. Στη συνέχεια στράφηκε το ενδιαφέρον για το πώς μπορούν να βοηθήσουν αυτή την εργώδη αναπνοή που έχουν τα νεογνά. Και φτάσαν μετά από πολλές μελέτες, το 1980, πρώτος ένας Ιάπωνος, ο Φουτζιγιάρα, να χορηγήσει τον επιφανειοδραστικό παράγοντα, και από τότε νομίζω ότι ήρθε η Ανατολή για την αναπνευστική δυσχέρεια των νεογνών και ολοένα επιδίωναν περισσότερα νεογνά, έως το 1990 που καταφέραμε επιτέλους να επιζήσουν νεογνά τα οποία έχουν βάρος γέννης κάτω από 1000 γραμμάρια. Λοιπόν, στη φωτογραφία είναι ο Μάρτιν Κούνεϊ, όπως σας έδειξα προηγούμενα, και δίπλα είναι η εξέλιξη πλέον της βιοτεχνολογίας, μια θερμοκοιτίδα ανοιχτή με συνδεδεμένο θερμαντικό σώμα. Η μονάδα εντατικής νοσηλείας, λοιπόν, για όσους νομίζω ότι όλοι τη γνωρίζετε, σήμερα είναι ένα ξεχωριστό τμήμα του νοσοκομείου ή του μεευτηρίου, και είναι ξεχωριστό γιατί περιλαμβάνει εξειδικευμένο ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό, εξειδικευμένο τεχνολογικό εξοπλισμό για τη θερμορύθμιση των νεογνών, την υποστήριξη της αναπνοής, την παρακολούθηση των ζωτικών λειτουργιών, παραντερική διατροφή, εντερική σύντηση με καθετήρες, μικροχειρουργικές επεμβάσεις, και πρέπει να πω ότι είναι ένας χώρος ο οποίος έχει πολύ θόρυβο, έχει πολύ ένταση, και νομίζω από τη θέση αυτή πρέπει να ευχαριστήσω όλους τους συνεργάτες μου που απέναντι σε αυτά τα πολύ σοβαρά περιστατικά που αντιμετωπίζουμε δίνουν τον καλύτερό τους σε αυτό για να έχουμε αυτά τα αποτελέσματα που θα δείτε στη συνέχεια. Σήμερα η μονάδα διακρίνεται σε 3 επίπεδα. Στην κλινική μας έχουμε και τα 3 επίπεδα. Το πρώτο επίπεδο νοσηλεύονται τα νεογνά που είναι πρόωρα με διάρκεια κύσης πάνω από 33 εβδομάδων και τελειόμυνα τα οποία έχουν ήπια προβλήματα. Ακολουθείται η κλασική φροντίδα για αυτά τα νεογνά. Το επίπεδο 2 είναι το επίπεδο όπου υπάρχει ειδική φροντίδα νεογνών που απαιτούν χορήγηση οξυγόνου, κυρίως όσον αφορά το αναπνευστικό, χορήγηση οξυγόνου με κάσκα, παρεντερική όμως χορήγηση υγρών και φάρμακα. Και τέλος, η εξέλιξη της νεογνολογίας είναι το επίπεδο 3, όπου φροντίζονται και αντιμετωπίζονται τα πρόωρα νεογνά, που είναι αυτά τα υψηλού κινδύνου κάτω των 32 εβδομάδων ή κάτω από 1500 γραμμάρια, και τελειόμυνα νεογνά τα οποία έχουν σοβαρά προβλήματα επικίνδυνα για τη ζωή. Μετά την εξέλιξη της νεογνολογίας, με το πέρασμα των χρόνων βλέπουμε στη διαφάνεια ότι σε αυτή τη διαφάνεια αριστερά, όπως βλέπετε, είναι πώς περιορίστηκε η θνητότητα των νεογνών που έχουν αυτό το σύνδρομο γυαλίνης μεμβράνης, από το οποίο πέθαναν κατά κόρο τα νεογνά τα πρώτα χρόνια. Και όπως βλέπετε εσείς δεξιά, φαίνεται πώς περιορίστηκε η θνητότητα των νεογνών. Αυτή η καμπύλη κόκκινη δείχνει παγκόσμια, και να πούμε και για την Ευρώπη. Βλέπουμε ότι έχουμε φτάσει σε μονοψήφιο νούμερο για την Ελλάδα, αυτά που δίνονται στη βιβλιογραφία όσον αφορά την νεογνική θνητότητα και την περογεννητική. Είμαστε σε πολύ καλό επίπεδο, είμαστε κοντά στο 3,8 ανά 1000 νεογνά.
Η οργάνωση λοιπόν και η λειτουργία των μονάδων εντατικής νοσηλείας καθιστά ένα νοσοκομείο ημεευτήριο που τις έχει τριτοβάθμιο περιγεννητικό κέντρο, όπου πρέπει να γίνονται όλοι οι τοκετοί κοίησεων υψηλού κινδύνου. Τώρα βοηθούν οι εντατικές μονάδες. Έχει διαπιστωθεί ότι τα πρόωρα που γεννιούνται και νοσηλεύονται σε τριτοβάθμια περιγεννητικά κέντρα έχουν σημαντικά καλύτερη πρόγνωση συγκριτικά με αυτά που γεννιούνται σε μη τριτοβάθμια κέντρα και μεταφέρονται μετά τη γέννηση, και ενδεικτικά φαίνεται η θνητότητα, πόσο μεγάλη είναι σε αυτά που γεννιούνται και μεταφέρονται και πόσο μικρή είναι σε αυτά που γεννιούνται και μένουν στις μονάδες εντατικής νοσηλείας. Αυτή είναι μια ομάδα με αυτή τη μεγάλη διαφορά, επειδή είναι νεογνά πάρα πολύ χαμηλού βάρους, κάτω από 1000 γραμμάρια, και τα ίδια παιδιά φαίνεται ότι είχαν σοβαρή εγκεφαλική αιμορραγία συγκριτικά στις δύο ομάδες. Συμπερασματικά, ο τοκετός εκκοίησης υψηλού κινδύνου πρέπει να γίνεται σε οργανωμένο τριτοβάθμιο περιγεννητικό κέντρο, όπου έμπειρη, εξειδικευμένο ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό παρέχει την κατάλληλη φροντίδα σε μητέρα και νεογνώ. Η μεταφορά των νεογνών κοίησεων υψηλού κινδύνου, κυρίως των μικρών προώρων, αυξάνει τον κίνδυνο νοσηρότητας και θνητότητας, και τα όψιμα πρόωρα νεογνά απαιτούν παρακολούθηση τουλάχιστον για 24 ώρες σε τμήμα εντατικής νοσηλείας νεογνών. Και τώρα, πριν τελειώσω, θα σας δείξω λίγο τη δική μας μονάδα. Αυτή είναι το επίπεδο 3, όπου μπορούμε και φιλοξενούμε 2 ή 3 νεογνά. Τα 2 από τα 3 έχουν υποστήριξη σε μηχανικό αερισμό. Και να σας δείξω και τι κάναμε το 2013. Είχαμε το 22,4 των γεννήσεων της κλινικής εισαγωγής στη μονάδα, από τα οποία όμως τα μισά περίπου είχαν μία παρακολούθηση μέχρι 24 ώρες. Το 28,6% είχαν μία νοσηλεία 7 συν 3 μέρες. Και αυτά τα νεογνά ήταν το 9% των γεννήσεων στην κλινική. 12,5% ήταν νεογνά που νοσηλεύτηκαν για ίκτερο. 12,2% ήταν οι διακομιδές, από τις οποίες όμως το 1% του συνόλου των γεννήσεων ήταν αυτά τα οποία διακομίστηκαν για ιατρικούς λόγους. Και τέλος, προς τιμή όλων όσων δουλεύουμε εκεί, δεν είχαμε καθόλου λοιμώξεις και δεν είχαμε και κανέναν θάνατο. Η βιβλιογραφία στην οποία απευθύνθηκα, και επειδή παρόλες τις εξελίξεις κάθε 30 λεπτά μπορεί να πεθαίνει ένα νεογνώ, θέλω πριν να κλείσω να παρακαλέσω όλους μας να έχουμε την ευθύνη για ό,τι κάνουμε, γιατί στο χέρι μας είναι να πραγματοποιήσουμε την επιβίωση των νεογνών. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Ευδωρίδου, η οποία μας παρουσίασε με γλαφυρό τρόπο, με ιστορική αναδρομή, με τις σύγχρονες τάσεις, και πάνω απ' όλα μας έδωσε τη δυνατότητα να πιστεύουμε πλέον ότι οι δυνατότητες του νεογνολογικού τμήματος μας καλύπτουν, με μόνη διαφορά μονάχα το κόστος, το οποίο καμιά φορά μας αναγκάζει να ζητήσουμε τη μεταφορά κάποιου παιδιού. Αλλιώς είμαστε ικανοποιημένοι και ευχαριστημένοι. Και βέβαια και το προσωπικό της, με την έννοια το εξειδικευμένο, αλλά πολύ περισσότερο τους συναδέλφους που πλαισιώνουν το νεογνολογικό τμήμα. Κάποια ερώτηση? Η μονάδα μας έχει μια ιδιαιτερότητα, δεν έχει ενδιάμεση νοσηλεία. Οπότε όλα τα νεογνά τα οποία κρίνουμε αμέσως μετά τη γέννηση ότι έχουν κάποιο πρόβλημα, δεν κρίνονται απολύτως φυσιολογικά, μπαίνουν για παρακολούθηση για λίγες ώρες μέχρι να φάνε το πρώτο γεύμα. Αν δούμε ότι βελτιώθηκε, για παράδειγμα, η δυσπροσαρμογή που έχουν, γιατί όπως ξέρετε κι εσείς, κύριε Παπα-Νικολάου, πολλά προβλήματα είναι θέμα δυσπροσαρμογής στο εξωμήτριο περιβάλλον, τα οποία κρατάνε πάρα πολύ λίγες ώρες. Αυτό λοιπόν κάνουμε εμείς, γι' αυτό και το νούμερο είναι τόσο πολύ μεγάλο. Βέβαια πρέπει να πω και ότι τα στατιστικά νούμερα, γιατί πρόσφατα είχα και του μητέρα στα χέρια μου, εξαρτώνται και από τον πληθυσμό των νεογνών που γεννιούνται. Αν για παράδειγμα στην κλινική μας οι συμμευτήρες συνεργάτες που μας εμπιστεύονται φέρνουν πολλές κοίησεις υψηλού κινδύνου, ναι, θα έχουμε αυξημένο ποσοστό εισαγωγών. Αν όμως φέρνουν πιο πολλές κοίησεις φυσιολογικών νεογνών, θα έχουμε λιγότερο ποσοστό. Τα στατιστικά δηλαδή παίζουν και ανάλογα με το νούμερο, με το είδος, με τον πληθυσμό δηλαδή που γεννιέται στην κλινική. Όριο εβδομάδας. Λέτε για την αναζωογόνηση στην αίθουσα τοκετού εσείς, Ναι, λοιπόν. Όριο ανάνυψης, όριο εβδομάδας δεν υπάρχει, σαφές.
Η καρδιοαναπνευστική αναζωογόνηση περιλαμβάνει μια σειρά μέτρων που την κάνει ο κάθε νεογνωλόγος ανάλογα με το τι βλέπει. Ας πούμε και σε ένα προώρο νεογνώ σήμερα, ποιες είναι οι οδηγίες. Σε ένα προώρο νεογνώ που θα γεννηθεί 25 εβδομάδων, αν έχει ζωτικές λειτουργίες ικανές που να μην μας βάζουν εμάς σε σκέψη ότι κινδυνεύει μέχρι να ανέβει στη μονάδα εντατικής νοσηλείας, ναι, στην αίθουσα το ανεβάζουμε έτσι, με ελεύθερη αναπνοή. Αλλά αν ένα τελειόμηνο γεννηθεί απνοϊκό, θα κάνουμε καρδιοαναπνευστική αναζωογόνηση, η οποία δεν περιλαμβάνει απαραίτητα τη διασωλήνωση. Η αναζωογόνηση ξεκινάει από τα ερεθίσματα, ξεκινάει από τη χορήγηση οξυγόνου. Δεν ξέρω αν εννοείται πότε διασωληνώνουμε. Πότε θα κληθεί. Τα πρωτόκολλα τι λένε, υπάρχει 24η εβδομάδα. Πότε θεωρούμε ένα έμβριο βιώσιμο, αυτό θέλετε να με ρωτήσετε. Λοιπόν, τα όρια βιωσιμότητας για την Ευρώπη είναι η 23η εμβρυϊκή εβδομάδα. Υπάρχουν συνάδελφοι στην άλλη άκρη του ωκεανού, στον Καναδά, Αμερική και Αυστραλία, οι οποίοι προσπαθούν να επιβιώσουν νεογνά 22 εβδομάδων, το πετυχαίνουν μερικές φορές από τις μελέτες που βλέπουμε. Επιβίωσε παιδάκι που γεννήθηκε με 400 γραμμάρια, αλλά αν ανατρέξει κανείς και σκεφτεί ότι τα 22 και 23 εβδομάδων έχουν ένα αναπνευστικό που δεν είναι καθόλου καλά οργανωμένο και στηρίζεται στα χέρια μας και στην καλή διαχείριση για το τι κάνουμε εμείς, δηλαδή δίνουμε χρόνο ουσιαστικά να πάρουν εβδομάδες για να κερδίσει αυτός ο οργανισμός να αναπτύξει αυτό που δεν έκανε ενδομήτρια. Αυτό πετυχαίνει η μονάδα. Δίνουμε χρόνο ώστε ο ίδιος ο οργανισμός να αναπτύξει καθημερινά κύτταρα καινούρια στο κάθε όργανο και να το καταφέρει να φτάσει να λειτουργήσει φυσιολογικά από μόνο του. Άρα βιωσιμότητα σημαίνει 23η εβδομάδα για την Ευρώπη, 22 για τις πιο αναπτυγμένες χώρες για μας. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.